τόπος μας. Οι δαντελένιες του ακτές αγκαλιάζονται με τον επικλητικό ορίζοντα του Πάρνονα. Το απέραντο γαλάζιο συναντά με θαλπορή το πράσινο της ελπίδας. Ελαιώνες, καστανιές και λατοδάση αποπνέουν το οξυγόνο μας. Το νερό πλημμυρίζει τις καρδιές μας. Τόπος μαγικός, τόπος μοναδικός, εδώ, στο σπίτι μας. Ο Δήμος μας, ο Δήμος Βόρειας Κινουρίας, ο Δήμος με 26 τοπικά διαμερίσματα και 40 οικισμούς που συνθέτουν ένα τοπίο αξιοθαύμασης ανάπτυξης. Ανάπτυξη στον πολιτισμό, ανάπτυξη στην παιδεία, ανάπτυξη και στα έργα υποδομής, εδώ, στο σπίτι μας. Το περιβάλλον αξιοζήλευτο, κρυστάλλινα τοπία και μέρη παραδεισένια που μόνο να προστατεύσουμε μπορούμε. Εδώ, στο σπίτι σου. Εδώ λοιπόν, στο σπίτι μας, αποφασίσαμε ότι τα σκουπίδια δεν μας ταιριάζουν. Ο Δήμος μας ξεκινάει ένα συγκεκριμένο σχέδιο στη διαχείριση των απορριμμάτων μας. Εσύ είσαι μαζί μας? Στην περιοχή του Τάνου εγκαθίσταται η ειδική μονάδα στην οποία ο Δήμος μας ξεκινάει να επεξεργάζεται τα απορρίμματά μας, να παράγουμε κομπόστ και να ανακτάμε ανακυκλώσιμα υλικά. Εκεί που πριν από λίγο καιρό πετούσαμε ανεξέλεγκτα τα απορρίμματα και ερχόμασταν αντιμέτωποι με την απειλή προστίμων, πλέον θα ανακτάμε χρήσιμα υλικά με περιβαλλοντικό οικονομικό όφελος για όλους και θέσεις εργασίας στην τοπική κοινωνία. Στόχος μας είναι η μείωση μέχρι την εξαφάνιση του ρεύματος των σύμικτων και αύξηση των επιδόσεων ανακύκλωσης του Δήμου. Τα σύμικτα απορρίμματα μέσα στις πλαστικές σακούλες φορτώνονται προς τον διαχωριστή για τον αρχικό τους διαχωρισμό σε δύο ρεύματα. Το ένα ρεύμα, τον βιοαποδομήσιμο, θα πάει προς κομποστοποίηση. Το άλλο ρεύμα θα πάει προς ανάκτηση ανακυκλώσιμων υλικών στο Κέντρο Διαλογής Ανακυκλώσιμων Υλικών ΚΔΑΗ. Τα βιοδιασπόμενα υλικά, δηλαδή τα υπολείμματα τροφών, αναμειγνύονται με τεμαχισμένα κλαδιά ή άλλα υλικά και δημιουργούν το κατάλληλο μείγμα για κομπόστ. Το μείγμα φορτώνεται στο ειδικό μηχάνημα που γεμίζει τους σάκους κομποστοποίησης και ταυτόχρονα τοποθετεί σύστημα ελεγχόμενης κυκλοφορίας αέρα. Οι σάκοι αφήνονται στην πλατεία κομποστοποίησης για το πρώτο στάδιο ορίμανσης διάρκειας 6 έως 8 εβδομάδων. Το κομπόστ οριμάζει σε ελεγχόμενες συνθήκες μέσα στους κλειστούς σάκους, χωρίς οσμές και διαρροές υγρών στο περιβάλλον. Στο στάδιο αυτό ανεβαίνει η θερμοκρασία
διαδικασία μέσα στους σάκους και γίνονται οι ζυμώσεις που αδρανοποιούν τα υλικά. Μετά την περίοδο αυτή, οι σάκοι ανοίγουν και το κομπόστ υφίσταται το δεύτερο στάδιο ορίμανσης σε ανοιχτό χώρο για 1 έως 2 εβδομάδες. Το τελικό προϊόν, το κομπόστ, ραφινάρεται και χωρίς καθόλου προσμίξεις προσφέρεται στους κατοίκους για φύτευση ή εδαφοκάλυψη. Στο κέντρο διαλογής τα υλικά διαχωρίζονται από τα σύμμιχτα και με σύστημα μεταφορικών ταινιών κατευθύνονται προς το κδάι. Τα υλικά διαχωρίζονται σε χαρτί, πλαστικό PET, πλαστικό HDPE, πλαστικό φιλμ, αλουμίνιο, σίδηρο, γυαλί, τετραπάκ, ξύλο, αδρανή υλικά, ρούχα και υφάσματα. Τα υλικά που διαχωρίζονται στην πηγή, στο σπίτι μας, χρειάζονται επιπλέον διαχωρισμό για να απομακρυνθούν οι προσμίξεις. Συγκεκριμένα, τα μέταλλα διαχωρίζονται σε αλουμίνιο και σιδηρούχα μέταλλα και τα πλαστικά σε 3 τουλάχιστον διαφορετικές ποιότητες. Διάφορα άλλα υλικά, όπως ρούχα, παπούτσια, έπιπλα, ηλεκτρικές συσκευές ή λάστιχα, αποτελούν αντικείμενα επιπλέον διαχείρισης. Στη συνέχεια, τα υλικά δεματοποιούνται και συχνά περιτυλίγονται ανακατηγορία σε κυλινδρικά ή τετράγωνα δέματα και έτσι πάνε προς ανακύκλωση. Τοποθετούμε σε διαφορετικούς κάδους τα ανακυκλώσιμα υλικά. Μην ξεχνάς, στον κόκκινο κάδο πλαστικά, στον κίτρινο μέταλλα, στον πράσινο γυαλί, στον μπλε χαρτί και στον καφέ κάδο υπολείμματα τροφών.
Αξέλεγκτη απόρριψη των απορριμμάτων. Περνάμε κατευθείαν σε τοπική διαχείριση με στόχο τα μηδενικά απόβλητα. Αντί να πληρώνουμε πρόστιμα, δημιουργούμε ένα οικονομικά βιώσιμο σύστημα διαχείρισης απορριμμάτων με νέες θέσεις εργασίας και αύξηση της απασχόλησης στην περιοχή. Αποκτάμε έσοδα από την πώληση των υλικών, τα οποία θα επανεπενδύουμε. Είσαι μαζί μας? Ενημερώσου σήμερα. Κάλεσε στο 15513. Ζήτα το έντυπο από το Δήμο και μάθε σε ποιον καδό πετάς τα απορρίμματά σου. Δες τη διαφορά στο Δήμο μας, στο σπίτι σου, στο περιβάλλον σου και στην τσέπη σου. Εδώ, στο Δήμο Βόρειας Καινουρίας, η ανακύκλωση είναι από σπίτι. Ξεκινάμε.